Θα θέλαμε να σας καλωσορίσουμε στον πρώτο πυροσβεστικό σταθμό της Θεσσαλονίκης, όπου πραγματοποιούνται τα μαθήματα του μεταπτυχιακού προγράμματος με θέμα ανάλυση και διαχείριση ανθρωπίνων και φυσικών καταστροφών, ανθρωπογενών και φυσικών καταστροφών, και για τις ανάγκες του μαθήματος με την κωδική ονομασία F12, το οποίο πραγματεύεται τη χρήση νέων τεχνολογιών στην εκπαίδευση για την αντιμετώπιση καταστροφών και κινδύνων. Θα θέλαμε με τη βοήθεια του έμπειρου εκπαιδευτή πρώτων βοηθειών κ. Πρόημου Εμμανουήλ να σας δείξουμε πώς γίνεται η παροχή πρώτων βοηθειών. Κύριε Πρόεδρε, σας ευχαριστούμε που είστε μαζί μας. Είστε καλά. Και σαν καθήκον αρμόδιος, μπορείτε να μας δείξετε τη διαδικασία. Καλησπέρα. Τον λίγο χρόνο που έχουμε επιλέξει ένα αντικείμενο πρώτων βοηθειών και αν θα μπορούσαμε να τα βάλουμε και σε μια σειρά προτεραιότητας, ίσως το πιο σημαντικό. Γιατί το πιο σημαντικό, γιατί είναι αυτό που πραγματεύεται τι κάνεις αν διακοπεί ή αναπνέει κάποιον. Αυτή η διαδικασία λοιπόν ονομάζεται καρδιοαναπνευστική αναζωογόνηση. Επειδή με διαφορετικό τρόπο κάνουμε καρδιοαναπνευστική αναζωογόνηση σε βρέφη παιδιά από ό,τι σε ενήλικες, και αυτό γίνεται γιατί είναι διαφορετικοί οι λόγοι που προκαλούν τη διακοπή της αναπνοής σε βρέφη και παιδιά από ό,τι σε ενήλικες, σήμερα θα μιλήσουμε μόνο για την καρδιοαναπνευστική αναζωογόνηση ενηλίκου. Θα δούμε δηλαδή τη διαδικασία, το τι κάνουμε σε έναν ενήλικο που έχει διακοπεί η αναπνοή του. Ενήλικας όμως και τις πρώτες βοήθειες, ενήλικες, είναι όλα τα άτομα από 8 ετών και πάνω. Ξεκινάμε φροντίζοντας πάντοτε το πιο σημαντικό πράγμα, το οποίο είναι η ασφάλειά μας. Πλησιάζω, ελέγχω το χώρο και αν και εφόσον είμαι ασφαλής, πλησιάζω τον άνθρωπο που βλέπω ξαπλωμένο στο έδαφος. Παίρνω και τα απαραίτητα μέτρα ασφαλείας και για να βεβαιωθώ ότι δεν κοιμάται απλώς, θα τον πιάσω ελαφρά από τους ώμους και θα τον κουνήσω φωνάζοντας δυνατά. Είσαι καλά, είσαι καλά. Αν μου απαντήσει, που είναι και το καλό σενάριο, όλα καλά. Αν δεν μου απαντήσει, θα ανοίξω τον αεροκό του, βάζοντας το ένα χέρι στο μέτωπο και τα δύο δάχτυλα του άλλου χεριού κάτω από το σαγόνι. Κάνοντας ελαφριά έκταση του κεφαλιού. Με το κεφάλι σε έκταση θα πλησιάσω το μάγουλό μου στο πρόσωπό του, στο στόμα του. Και ταυτόχρονα για 10 δευτερόλεπτα βλέπω αν ανασηκώνεται ο θώρακας, ακούω αν υπάρχει θόρυβος από την πνοή και αισθάνομαι αν υπάρχει αέρας. Διαπιστώνω ότι δεν αναπνέει. Αν είμαι μόνος μου, καλό εγώ το 166 ή το 112. Αν όχι, λέω σε κάποιον από αυτούς που είναι τριγύρω μου να καλέσουν αυτοί. Και ξεκινάω τη διαδικασία των συμπιέσεων και των εμφυσίσεων. Θα κάνω 30 θωρακικές συμπιέσεις. Βάζω το πίσω μέρος της μίας του παλάμης στο κέντρο του στέρνου πάνω στο θώρακα. Πλέκω τα δάχτυλα του άλλου χεριού. Ακουμπάει μόνο το πίσω μέρος της μίας παλάμης και φροντίζω τα χέρια μου να είναι τεντωμένα και κάθετα πάνω από το στέρνο. Κάνω 30 συνεχόμενες συμπιέσεις. Το βάθος της κάθε συμπίεσης πρέπει να είναι από 5 έως 6 εκατοστά. Είναι αρκετά μεγάλο το βάθος. Μετά τις 30 συμπιέσεις θα κάνω 2 εμφυσίσεις. Και πάλι με τον ίδιο τρόπο ανοίγω τον αεραγωγό, φροντίζοντας όμως με τα 2 μου δάχτυλα να κλείσω τη μύτη. Για να είναι αποτελεσματική η εμφύσιση, να μπει δηλαδή ο αέρας στα πνευμόνια, θα πρέπει όχι μόνο να κλείσω τη μύτη, αλλά να σφραγίσω το στόμα μου γύρω από το στόμα του θύματος. Να μην έχω απώλειες δηλαδή δεξιά και αριστερά από το στόμα. Αυτή είναι η διαδικασία της καρδιοαναπνευστικής αναζωογόνησης. Θα μπορούσε να την παρουσιάσει και συνάδελφος.
Μήπως θα έρθει η κυρία Κάθη. Να το δοκιμάσω. Λοιπόν, έχουμε πρώτα βλέπω ακούω εσάς. Ναι. Καταρχήν πρέπει πρώτα να καταρχήσουμε να δούμε αν Πρώτα θα πρέπει να ελέγξω ότι είμαι ασφαλής. Ωραία, λοιπόν. Πρέπει να ελέγξουμε το περιβάλλοντα χώρα. Ωραία. Στη συνέχεια πρέπει να δούμε εάν έχει τις αισθήσεις του. Mm-hmm. Είσαι καλά. Είσαι καλά. Πολύ ωραία. Δεν αποκρίνεται. Προσπαθώ να ανοίξω τον αεραγωγό του. Ωραία. Βλέπω το στέρνο του. Ακούω αν υπάρχει αναπνοή. Αισθάνομαι. Αν εξακολουθεί να μην είναι καλά, θα πρέπει κάποιος να φωνάξει βοήθεια, να καλέσει βοήθεια και εγώ προχωράω σε κάρμα. Πολύ ωραία. Πολύ ωραία. Θα κάνω 30 συμπιέσεις και 2 εμφυσίσεις, γιατί πρόκειται για ενήλικα λοιπόν. Οπότε, ξεκινάμε. Βάζουμε το χέρι μας εδώ, όπου μας βολεύει καλύτερα. Προσπαθούμε να είμαστε όσο γίνεται από πάνω του και αρχίζουμε. Για 30 φορές. Και στη συνέχεια ξανακάνω έκταση, κλείνω τη μύτη του, ανοίγω το στόμα του. Πολύ ωραία. Και συνεχίζω έτσι μέχρι να έρθει βοήθεια. Αυτή είναι η διαδικασία. Σε 4 περιπτώσεις μόνο σταματάμε τη διαδικασία της καρδιορρυθμιστικής αναζωογόνησης. Μία είναι ακριβώς αυτή που είπατε, αν έρθει η εξειδικευμένη βοήθεια που καλέσαμε. Η δεύτερη είναι, αν για κάποιο λόγο υπάρχει κάποιος κίνδυνος. Η τρίτη είναι αν δούμε ότι αρχίζει να αναπνέει ή κάνει κάποια κίνηση. Και η τέταρτη. Μπορούμε και μόνο να ακούσουμε τον αναπνευσμό να το πιέζουμε. Αν είχαμε λίγο σφιγμό. Μόνο σε αυτές τις περιπτώσεις λοιπόν σταματάμε την καρδιοαναπνευστική αναζωογόνηση. Ευχαριστούμε πολύ, κύριε Πρόεδρε. Να είστε καλά. Ελπίζουμε το παρακάτω βίντεο να φανεί χρήσιμο είτε σε διασώστες, είτε στα μέλη εθελοντικών ομάδων όπως ανήκετε κι εσείς. Και είναι πολύ καλό να το γνωρίζουν ακόμη και όλοι οι πολίτες. Σας ευχαριστούμε πολύ.